Διονύση, σ' αρέσει? Σ' αρέσει, Ω, χαρά ο Διονύσης τώρα. Κοίτα, κοίτα, χαρά. Να μην χαίρεται, είναι μόνο το παιδί μου. Του λέω ότι να πάμε πισίνα να πετάξει, να πετάξουμε τον αμαξά μου λέει. Να σε πάω, του λέω μια βόλτα με το παραμοτέρ. Όχι, μου λέει, εσύ δεν ξέρεις με τον αμαξά. Ακούς τι μου κάνει. Πάντως φεύγει το παραμοτέρ από εδώ, ρε. Φάτσα! Διονύση, πώς σου φαίνεται η πτήση, σ' αρέσει? Με ποιον πετάς, Διονύση? Με ποιον πετάς? Πώς το λένε τον κύριο? Δεν ξέρεις? Με όποιον πετάμε, Διονύση? Δεν λες. Άρε πιλότε. Και πες του να πετάξετε πολλή ώρα. Πετάξουμε όσο θέλει, ό,τι μου λέει θα κάνουμε. Πω, καλά. Διονύση, ο φίλος σου. Κάνε άκρη, Ανή. Κάνε άκρη. Φύγανε. Διονύση, γεια σου! Διονύση! Wow! Τώρα βλέπουμε το καραμέλα που πετάει. Δεν φαίνεται φυσικά, αλλά θα τον δούμε σε λίγο. Διονύση! Προχώρα να τον δούμε, τρέχα κάτω. Just close our eyes and dream for a while. We'll ride on rainbows and float with the clouds and give the sun a kiss. Now let's fly even higher than the sky until you reach the moon. Κοίτα, Άννη. Μη φοβάσαι. Τι φοβάμαι, πας μου κάψε από εδώ, θα είναι μόριο. Έξω εδώ κάτω. Εδώ δεν απλογενώσουνε. Ναι, αλλά έπρεπε να πας πιο εδώ, λίγο να σου περιφέρω να πέρασε το μόριο. Καλώς. Διονύση, πώς φάνηκε? Ήτανε καλύτερη του. Τι σου λέγε? Διονύση μου, σ' άρεσε? Χαλάρος, είναι χαλάρος. Ωραίο. Φοβήθηκε.